Ο Πιότρ Ιλιτς Τσαϊκόφσκι γεννήθηκε στη Ρωσία στις 7 Μαΐου του 1840 και έφυγε από τη ζωή στις 6 Νοεμβρίου του 1893. Και για να σε προλάβω, έφυγε από τη ζωή στην ηλικία των 53 ετών. Ταύρος. Τι Ταύρος? Στο ζώδιο. Α, ναι, ξέχασα πως είσαι φαν των ζωδίων. Τέλος πάντων, έφυγε από τη ζωή πίνοντας ένα ποτήρι άβραστο νερό. Άσχημο πράγμα να φεύγεις από τη χολέρα, αν και ο Τσαϊκόφσκι είχε αυτοκτονικές τάσεις. Ναι, γιατί η καταπίεση που ένιωθε λόγω της ομοφιλοφιλίας του τον έφερνε συχνά στα πρόθυρα της κατάθλιψης. Άλλωστε, εκείνη την περίοδο στη Ρωσία το να είσαι ομοφιλόφιλος σήμαινε φυλάκιση. Ο τετράχρονος Τσαϊκόφσκι δήλωσε το ενδιαφέρον του για τη μουσική όταν ο πατέρας του πήρε στο σπίτι ένα είδος λατέρνας. Ένα χρόνο μετά ξεκίνησε μαθήματα πιάνο και μέσα σε 3 χρόνια είχε γίνει ξεφτέρι. Αλλά ο ενθουσιασμός των γονιών του υποχώρησε σύντομα. Στην ηλικία των 10 ετών τον έστειλαν εσόκλειστο στην Αυτοκρατορική Νομική Σχολή της Αγίας Πετρούπολης, όταν έκλεισε τα 12 που ξεκίνησε τον 7ετή κύκλο μαθημάτων. Δύσκολο για ένα παιδί να μένει εσόκλειστο, μακριά από τους γονείς του. Πολύ. Αλλά μόλις τελείωσε τις σπουδές του, ξεκίνησε τη δουλειά του ως δημόσιος υπάλληλος. Ναι, αλλά μετά από 3 χρόνια δεν άντεξε και ζήτησε από τον πατέρα του να τον γράψει στο οδείο της Αγίας Πετρούπολης. Και πολύ καλά έκανε. Πρέπει άλλωστε να ακολουθούμε τα όνειρά μας. Συμφωνείς, Πανάκη? Πάντα πρέπει να ακολουθούμε τα όνειρά μας. Εκείνος, παρότι δεν είχε και τις καλύτερες κριτικές από το δάσκαλό του, συνέχισε τις σπουδές του, τις τελείωσε και έγινε καθηγητής αρμονίας στο οδείο της Μόσχας το 1865 και από δημόσιος υπάλληλος καθηγητής αρμονίας. Και για να ξέρετε, η πρώτη του μουσική σύνθεση ήταν ένα βάλς που ήταν αφιερωμένο στο θάνατο της μητέρας του. Μία από τις μεγαλύτερες επιτυχίες του ήταν η Λίμνη των Κύκνων. Και σε ποιον δεν αρέσει η Λίμνη των Κύκνων? Και για να ξέρεις, εκείνη την εποχή ήταν très banal να γράφεις για μπαλέτο. Αλλά εκείνος το τόλμησε και έγραψε. Στις 6 Μαρτίου του 1877 έλαβε ένα γράμμα από μία πρώην σπουδάστρια του οδείου. Στο γράμμα του έλεγε πως ήταν ερωτευμένη μαζί του και ότι ήθελε να το παντρευτεί. Ήταν η Αντωνίνα Μιλιούκοβνα. Ήταν η λύση στο να κρύψει την ομοφιλοφιλία του. Βέβαια, το ότι δεν τη γνώριζε, αυτό δεν τον ανησύχησε. Στην αρχή αρνήθηκε. Το θέμα είναι όμως ότι εκείνη τον απείλησε πως θα αυτοκτονήσει. Και στην τελική τον βόλευε. Σου λέει, καλύτερα μια άγνωστη νύφη παρά να μαθευτεί το μυστικό μου και να κλειστώ στη φυλακή. Ο γάμος έγινε και φυσικά έμεινε λευκός. Το θέμα είναι ότι εκείνη τον ήθελε πολύ, υπερβολικά πολύ. Τόσο πολύ που εκείνος δεν άντεξε και ένα βράδυ βρέθηκε μέσα σε μια παγωμένη λίμνη. Ευτυχώς γλίτωσε με ένα απλό κρυολόγημα. Βέβαια, κάποια στιγμή αποφάσισε να εγκαταλείψει την Αντωνίνα γιατί απλά δεν άντεχε άλλο άνθρωπος και της έστελνε χρήματα ώστε να κρατάει το στόμα της κλειστό, γιατί φυσικά δεν ήθελε να ανακαλύψει κανείς το μυστικό του. Στο δρόμο του βρέθηκε μια πάρα πολύ καλή φίλη, η Ναντέζνα Φον Μεκ, μια φίλη εξ αποστάσεως. Τι εννοείς εξ αποστάσεως? Ο όρος που του είχε βάλει η ίδια ήταν ο εξής, ότι θα της έγραφε μουσική ο ίδιος, θα τον πλήρωνε ένα πάρα πολύ καλό ποσό ώστε να ζει από αυτό, αλλά δεν θα συναντιόντουσαν ποτέ. Μία φορά συνέβη και αυτό τελείως τυχαία. Και αυτό συνέβαινε επί 13 ολόκληρα χρόνια. Κάποια στιγμή η Ναντέζνα Φον Μεκ τον ξαπόστειλε με ένα γράμμα. Του ζήτησε να διακόψουν κάθε επαφή. Αυτό εξόργησε το Τσαϊκόφσκι, το θεώρησε προσβολή και περιφρόνηση προς τις μουσικές του δημιουργίες. Της είχε στείλει πάρα πολλά γράμματα, αλλά εκείνη τον έγραψε κανονικά. Απάντηση δεν έλαβε ποτέ. Βέβαια, από χρήματα δεν έμεινε, γιατί είχε τιμηθεί από το τσάρο με μία ισόβια σύνταξη.
2012 συνέθεσε μία ουβερτούρα, η οποία ήταν μοναδική. Και λέω μοναδική γιατί εκτός από τα όργανα της ορχήστρας που είχε και 2 κανόνια. 2 κανόνια. Χαμός. Ναι, είχε 2 κανόνια. Ήταν αφιερωμένη στην ήττα του Ναπολέοντα στη Ρωσία. Οπότε θεωρήθηκε λογικό να έχει κανόνια. Και περιττό να πω τι έγινε σε εκείνη τη συναυλία. Όσοι φορούσαν άσπρα ρούχα, έφυγαν με γκρι ρούχα και τα αυτιά των μουσικών έκαναν λίγες μέρες για να συνέλθουν. Όταν ανέβηκε το μπαλέτο Καριοθράφστης, έλαβε πολύ κακές κριτικές, η αλήθεια είναι. Απίστευτο. Βέβαια, από όσο διάβασα, εκτιμήθηκε εκτός Ρωσίας και από το 1930 είχε αρχίσει να παίρνει τα πάνω του ο Καριοθράφστης. Το 1954 έκανε θράψη με το χορογράφο Ζορζ Μπαλασί και το μπαλέτο της Νέας Υόρκης. Από το 1960 βέβαια και μετά, Χριστούγεννα χωρίς Καριοθράφστη δεν γίνεται, επιβάλλεται. Με εκπλήσεις, γιατί συνήθως είσαι αφηρημένη και δεν κρατάς τόσες πληροφορίες. Βλέπεις, μπορώ και εγώ να αποστηθήσω κάποια πράγματα. Εσύ είναι λίγο φευγάτη. Το χορό της Ζαχαρένιας Νεράιδας, μέρος από τη μουσική του Καριοθράφστη, την έχετε ακούσει από τους Πεντατόνικ. Στην φαντασία της Disney. Πιο πρόσφατα Home Sweet Home Alone. Αν έχετε ακούσει τη Ζαχαρένια Νεράιδα κάπου αλλού σε κάποια άλλη ταινία, μπορείτε να το γράψετε κάτω στα σχόλια. Αν το βίντεο σας φάνηκε ενδιαφέρον, κάντε like και εγγραφή. Και χτυπήστε και μια καμπάνα για να ειδοποιηθείτε για το επόμενο βίντεο. Τα λέμε σε 2 εβδομάδες!